Δύο πανομοιότυποι δορυφόροι της NASA θα εκτοξευτούν μαζί με στόχο να ρίξουν φως σε ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια του ηλιακού μας συστήματος. Δύο δορυφόροι της NASA στοχεύουν να δείξουν πόσο ο Άρης έχασε την πυκνή του ατμόσφαιρα και το υγρό νερό που κάποτε τον έκανε φιλόξενο για ζωή. Η νέα αποστολή, με την ονομασία Escapade, φιλοδοξεί να χαρτογραφήσει τις διαδικασίες που μεταμόρφωσαν έναν πιθανώς κατοικήσιμο κόσμο σε μια παγωμένη έρημο. Η εκτόξευση είχε προγραμματιστεί για την Κυριακή 9 Νοεμβρίου, αλλά αναβλήθηκε για τις 12 λόγω κακών καιρικών συνθήκων. Οι δορυφόροι θα ξεκινήσουν το ταξίδι τους από το ακρωτήριο Canaveral της Φλόριντα με πύραυλο New Glenn της Blue Origin. Οι δύο μικροί δορυφόροι με τα παρατσούκλια Blue και Gold θα τεθούν σε τροχιά γύρω από τον Άρη και θα λειτουργήσουν συντονισμένα, προσφέροντας για πρώτη φορά μια τρισδιάστατη εικόνα της αλληλεπίδρασης του πλανήτη με τον ηλιακό άνεμο, δηλαδή τη ροή φορτισμένων σωματιδίων που εκτοξεύει συνεχώς ο ήλιος. Η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο ο ηλιακός άνεμος επηρεάζει την ατμόσφαιρα του Άρη είναι καθοριστική για να αντιληφθούμε την κλιματική του εξέλιξη. Γεωλογικά ευρήματα δείχνουν πως ο Άρης διέθετε κάποτε ποτάμια, λίμνες και ορυκτά που σχηματίστηκαν παρουσία νερού. Όμως πριν από περίπου 4 δισεκατομμύρια χρόνια, το μαγνητικό του πεδίο άρχισε να εξασθενεί. Χωρίς αυτή την ασπίδα προστασίας, ο ηλιακός άνεμος απογύμνωσε σταδιακά την ατμόσφαιρα, αφήνοντας σήμερα ένα λεπτό πέπλο αερίων. Προηγούμενες αποστολές αποκάλυψαν ότι ο Άρης διατηρεί μικρές μαγνητικές φυσαλίδες στον φλοιό του, αλλά όχι ένα ενιαίο πλανητικό μαγνητικό πεδίο. Ωστόσο, κάθε αποστολή παρατηρούσε ένα μόνο σημείο κάθε φορά. Με δύο δορυφόρους ταυτόχρονα, το Escapade θα μπορεί να παρακολουθεί μεταβολές σε διάστημα λεπτών, επιτρέποντας πρωτοφανείς μετρήσεις. Κάθε δορυφόρος, περίπου στο μέγεθος ενός φωτοτυπικού μηχανήματος, φέρει πανομοιότυπα όργανα. Οι ηλεκτροστατικοί αναλυτές θα ανιχνεύουν φορτισμένα σωματίδια που δραπετεύουν από τον πλανήτη, το μαγνητόμετρο θα μετρά την ισχύ των μαγνητικών πεδίων, ενώ αισθητήρες πλάσματος θα εξετάζουν τις ιδιότητες του πλάσματος. Επιπλέον, κάμερες θα τραβούν εικόνες του πλανήτη και ίσως καταγράψουν το μυστηριώδες πράσινο σέλας του Άρη. Όταν οι δορυφόροι φτάσουν στον Άρη, κάτι που αναμένεται να γίνει τον Σεπτέμβριο του 2027, θα περάσουν 7 μήνες ρυθμίζοντας τις τροχές τους. Στη συνέχεια θα ξεκινήσουν κοινές παρατηρήσεις που θα διαρκέσουν 6 μήνες και μετά θα διαχωριστούν για να χαρτογραφήσουν με τρισδιάστατο τρόπο τη ροή ενέργειας και ύλης ανάμεσα στην ατμόσφαιρα του Άρη και τον ηλιακό άνεμο. Τα δεδομένα αυτά μπορεί να αποδειχθούν πολύτιμα για μελλοντικές επανδρωμένες αποστολές.